Ο Σύλλογος Ποντίων Φοιτητών Ομουλάρισης των Ροδάφνων σας προσκαλεί στον ετήσιο χειμερινό χορό του το Σάββατο 4 Νοεμβρίου 2023 στο Κέντρο Εκδηλώσεων Ανεμόμυλος στην Φαλάνη. Το καλλιτεχνικό πρόγραμμα πλαισιώνουν στο τραγούδι Εφρεμίδης Πόλης, Κεφαλίδης Λάζαρος, Κουλούμογλου Κωνσταντίνος, Λύρα Αγγείο Μουρατίδης Σοκράτης, στη λύρα Κοσκερίδης Χρήστος, στο κλαρίνο Ασλιχανίδης Ευριστένης, στον ταούλι Ζηρπιάδης Γιάννης, Παπαδόπουλος Ραφαήλ. Γενική είσοδος 15 ευρώ, φοιτητική 13, πλήρες μενού και δωροκάρτα. Ώρα έναρξης 9. Δρομολόγια γραμμής για Φαλάνη νούμερο 5, από πλατεία Εβραίων. Χορηγός επικοινωνίας For Media TV. Σας περιμένουμε. Ευχαριστούμε τους χορηγούς για την στήριξή τους.